Βρισκόμαστε σήμερα μαζί με τον Ρόπεξ Λατέριο. Γεια σας, γεια σας. Και τον Blackface. Χαίρετε, χαίρετε, καλησπέρα μας. Σήμερα, μάγκες, θα σας δώσω να ακούσετε ένα κομμάτι από έναν newcomer. Ήθελα να μου πείτε ειλικρινά αν σας αρέσει ή όχι. Είμαστε γνήσιοι, να ξέρετε, και λέμε πάντα την αλήθεια μας. Εσύ που το βλέπεις, μη σταχωρηθείς, εμείς θα πούμε την αλήθεια. Μου πες τα μήνα από αυτό που κρατήθηκα και με τη λήξη στο τέλος γαμήθηκα. Φέρω τον κόσμο Γαμάει, bro. μέχρι να πω πια στο τέλος πως ίσχυωσα. Πέρασα 10 σκατά και μόλις σταμάτησες κάπου στη σχέση με ξάφνιας. Καλώς, bro. Οκ. Για πες λίγο, ας πούμε, πώς σου φάνηκε. Αρχικά, αν είναι στα γούστα σου αυτή η μουσική, γιατί. Ναι. Είναι στα γούστα. Λοιπόν, ωραίο flow. Με συγκίνησε ο στίχος που λέει ότι βαρούσε ο πατέρας τη μάνα και τη κόρη, κάτι τέτοιο. Στο flow βάζω ένα 8,5 τίμιο, γιατί μπορούσε να παίξει και λίγο παραπάνω μπαλίτσα. Αλλά θα μου πεις είναι και storytelling κομμάτι, οπότε φυσικό. Τα lyrics πάρα πολύ ωραία. Ωραίο ρε μάγκα, κυνήγα το έχεις. Μια συνολική βαθμολογία από το 1 στο 10, πώς το θα βάλω. Όλο μαζί flow lyrics. Ένα 9,1 καλό. Γαμάς, bro, να ξέρεις. Γαμάς. Να ξέρεις, απλά με τη φωνή του λίγο πιο θαραλέος, πιο άγριος, καταλαβες. Και το beat λίγο παραπάνω τα μπάσα θα ήθελα. Αλλά γαμάει, bro, γαμάει. Εγώ θα το έδινα ένα 9,7. 9,7. Ένα καλό τίμιο κομμάτι. ναι. Ωραία. Τι πιστεύεις ότι ήταν ένα δυνατό του σημείο? Που είπε για την Ελλάδα, μάνα Ελλάδα, γι' αυτό. Έχει σκάσει Balkan Express album, μπείτε ακούσε το τέρμα λιτία. Freestyle ρε μουνιά. Και ένα follow και ένα like και ένα share και comment ρε μουνιά και comment. Όλοι follow σε όλους μάγκες.